εκδοχή του Μαρία. Γυναίκα. Πρώτη φορά το ακούω. Γουστάρω στα χωριά. Τώρα κάποιον ξακούσα, αλλά ακριβώς δεν ξέρω τι. Η Μαριόλα. Δεν το ξέρω. Μαριόλα, μια γυναίκα, ξέρω εγώ. Η Μαριόλα. Αχ, δεν θυμάμαι. Κάτι. Τι είναι η Μαριόλα? Λουλούδι. Πού να ξέρω εγώ, παιδί μου, τι είναι η Μαριόλα. Δεν ξέρω μάλλον Μαριόλα. Δεν ξέρω. Η Μαριόλα τι είναι? Η Μαριόλα είναι από την κλιματιά. Γυναίκα, τι. Πανέμορφη τραγουδίστρια. Ένα παλιό τραγούδι, ένα μυστικό. Η Μαριόλα είναι τραγούδι, φαντάζομαι. Η Μαριόλα τραγούδι παραδοσιακό, κλαρίνο. Ένα μυριολόι, ένα τραγούδι. Η Μαριόλα, ένα τραγούδι, η Μαριόλα ήταν. Μυρωγέ. Ένα μεριολόι, το οποίο το παίζανε οι Χαλιγιανοί και το τραγουδούσαν. Εμένα μου πάει ο νους μου στην παλιά Μαριόλα. Ο άντρας της ξενιτεμένος, τον περίμενε να γυρίσει, λούστηκε και άλλαξε, έβαλε το φακιόλι και πέφτει εκείνη τη στιγμή μια γρεντά από την πόρτα. Έτσι δεν είναι ή κάνω λάθος? Πέφτει μια γρεντά και τη σκοτώνει. Γυρίζει ο άντρας της και από εκεί βγήκε και το γνωστό τραγούδι, το μερολόι της Μαριόλας. Γιατί δεν το ξέρεις αυτό τι είναι? Στο τραπέζι, αν ρωτάς για τραγούδι, αν ρωτάς η Μαριόλα κάτι άλλο, που δεν το ξέρουμε να απαντήσουμε. Εγώ δεν ξέρω τώρα. Αριόλα η μαύρη να πω τι ωραία πρώτο